σύστημα. Είμαι στο 5% μπαταρίας και το μόνο που βλέπω είναι καμία σύνδεση. Αν δεν ποστάρω το γολκάκι μου στο Instagram, είναι σαν να μην το έχω κάνει. Θα ανησυχούν και οι fans. Εγώ θέλω να δω τις φώτες της Παπέ, αλλά όλα είναι στο cloud. Αρκετά! Δεν θα αφήσουμε το Μεσαίωνα να μας νικήσει. Έχεις βρει το σχέδιο προς πώς θα βρούμε ίντερνετ? Λοιπόν, έχω βρει. Λοιπόν, εδώ είναι το γραφείο του κυρίου Θανάση. Ναι. Εδώ πέρα είναι το router. Μοντέλο TP-Link 2014. Κωδικός άγνωστος. Τον κωδικό το λέει πάνω στο router. Και πώς θα το βρούμε? Στέλλα. Λοιπόν, θα μπεις από το παράθυρο όπου είναι μονίμως ανοιχτό. Και αφού είσαι πιο ευλίγιστη θα ανέβεις. Απ' έξω από το γραφείο θα είναι ο Νίκος. Σε περίπτωση που έρχεται ο κύριος Θανάσης θα σου ενημερώσει. Λοιπόν, όταν βρεις τον κωδικό και μου τον πεις, θα φύγεις από την πόρτα και θα κατέβεις από τη δεύτερη σκάλα. Ναι, αλλά αν Αν- έρθει ο τέτοιος. Σε περίπτωση που έρθει, ο Νίκος θα σε ενημερώσει και θα βγεις από το παράθυρο όπως ακριβώς μπήκες. Εντάξει. Τώρα ο κύριος Θανάσης, ο Παντελής και ο Σταμάτης Ναι. θα πάνε να του αποσπάσουν την προσοχή, ωραία. Δηλαδή να τον απασχολήσουμε. Ναι, ωραία. Βρείτε κάτι να του πείτε. Θα του πω για τη ιστορία της πατάτας. Ωραία, λοιπόν, το έχουμε. Ναι. Ναι. Κύριε Θανάση, να σας πούμε την ιστορία Ιστορία της πατάτας. Δεν είναι παιδιά μου μεσημέρι. Ναι, ναι, ακούστε, είναι πολύ σημαντικό. Κάτω στο πάνω. Περιμένετε. ΠΑ, ΠΕ, ΤΑΒΡΟ, ΙΟΤΑ, ΚΑΠΑ, λάμδα, Α. Ωραία. Πήγαινε βγες από την πόρτα, δες αν είναι όλα εντάξει και φύγε. Όλα καλά. Όχι, φύγε, έρχεται. Σε βρήκα. Έλα ρε στο γραφείο μου. Στέλλα, γιατί το έκανες αυτό? Ήθελα να δω το κωδικό του Wi-Fi, γιατί ήθελα να βάζω story στο Instagram. Οι fans μου ανησυχούν. Το γολκάκι μου δεν το έχουν δει. Πρώτον, η πράξη αυτή είναι πολύ κακή. Θα μπορούσε να με ρωτήσει γιατί το κάνεις αυτό. Και επίσης, αν θέλεις να ξέρεις, ο λογαριασμός να πληρώσει εδώ είναι ένα τρίμηνο. Τι, ένα τρίμηνο. Ένα τρίμηνο, ναι. Τώρα τι θα κάνουμε. Σε αφήνω να περάσεις έξω, δεν θα το πεις στον διευθυντή, αλλά την επόμενη φορά που θα πιάσει να κάνεις κάτι τέτοιο, θα πρόκειται επιπτώσεις. Λοιπόν, αυτός είναι ο κωδικός του ίντερνετ. Ωραία, λοιπόν, Το κάτσε πήρα να από τον το βάλω. γραφείο. Μα κάτσε. Δεν συνδέεται, αλλά δεν μπορεί να μπω στο σελίδα. Τι εννοείς, δεν λειτουργεί? Υποτίθεται ότι είμαι συνδεδεμένος. Ποιος είναι? Ποιος είναι? Έλα, τι έγινε? Έχω κακά νέα. Τι έγινε? Έπεσα κάτω την ώρα που με κυνηγούσε επιστάτης. Με έπιασε. Είσαι καλά? Ναι. Με πήγε στο γραφείο του και μου είπε ότι έχει να πληρώσει το ίντερνετ 3 μήνες. Πω ρε φίλε. Γενναία. Αφού δεν έχουμε άλλη επιλογή, θέλετε να παίξουμε μια κρεμάλα να περάσει η ώρα? Ας παίξουμε κρεμάλα, ούτως ή άλλως δεν έχουμε κάτι άλλο να κάνουμε. Ας παίξουμε μια φορά χωρίς το διαδίκτυο.